Κασέτα. Ρε μαλάκα, κοίτα εδώ πως κατεβαίνει. Εκεί είναι ψηλά. Εντάξει. Έλα σιγά σιγά και βλέπουμε. Πάρ' το λίγο δεξιά, δεξιά πάρ' το λίγο. Έλα λίγο. Πάμε. Πάρ' το όλα αριστερά. Καλά. Πίσω αριστερά. Όπα. Βρίσκει ο προστατήρας. Όπα, νεκτάριε. Κάνε πίσω. Όπα. Θα σε γυρίσει τώρα μέσα εδώ. Ναι, αλλά μην γυρίσει το πλάι μαλάκα. Γιατί από εδώ φεύγει τελείως. Όπα. Μπροστά, μην κάνεις άλλο πίσω. Μπροστά, αριστερά. Αριστερά το τιμόνι. Έλα πίσω. Έλα, κούμπωσε και το μπροστινό να δίνει. Όπα, σιγά, έλα πίσω. Όπα. Θα πεις μέσα τώρα. Γιατί δεν κουμπώνεις και το μπροστινό. Ίσιος όμως λίγο τιμόνι, κάνε μία πίσω. Κάνε μία πίσω να σε βοηθήσει. Εκεί, ίσιος το αριστερά τιμόνι. Πες μέσα, όπα. Αριστερά, μπροστά τώρα, όπως είσαι, μπλοκάρισε τον. Πάμε. Έλα, πάμε καλά, μην το κόβεις. Μπράβο, έτσι. Αυτό είναι. Άμα θέλει και το μπροστινό τροχό να δίνει και να σκάβει. Πάρ' το, όπα, νεκτάριε. Ξεκούμπωσε μπροστά. Πάρ' το όλο δεξιά και έλα πίσω. Κοιτάξτε κάποιος από... Όπα, περίμενε. Λίγο ένα κλικ πίσω, έλα σιγά όμως. Έλα πίσω. Όπα, θα σπάσει τον προφυλακτήρα, όπα. Πάρε αριστερά τιμόνι όλο και να πέσει μούρι σου μέσα, έτσι. Δώσε να σε γυρίσει, δώσε. Όπα, εκεί τώρα. Πήγε από εκεί, Χριστό. Περίμενε. Τώρα δώσε και ο Θεός βοηθός. Πάρει παρταμάξους από εκεί. Θα σου λέγα να έρθει λίγο πίσω να ισχύσει να πατήσει εδώ. Πίσω έχεις τώρα να πας, αλλά... Να σου πω, πάμε γλυκά. Όπα. Αριστερά πάρ' το τιμόνι ίσια όπως είσαι. Έλα πίσω. Όπα,
Λοιπόν, άκου, περίμενε. Κούμπο στον μπροστινό. Δεν είναι στο μπροστινό, εδώ θα βρει η πόρτα σου πάνω στο δίκτυο. Και γέρνει πίσω. Ναι, ναι. Έλα. Λίγο δεξιά, έτσι. Πάρ' το δεξιά και πήγε. Πάρ' το όλο αριστερά. Έτσι, έτσι, έτσι θα σε βγάλει. Μπλοκάρισε μπροστά, μπλοκάρισε. Έτσι όπως είσαι, αλλά άλλη μία πίσω, μην το αφήσεις να πάει πολύ. Κάνει ζημιά, σιγά σιγά. Εκεί. Όπα, Τρίμωξε το τώρα. περίμενε. Ρε πούστη. Μια ροδιά εδώ πρέπει να κάνεις, να πατήσεις ρε. Δεν έχει πίσω άλλο. Παιδιά, θα σας δείξω μετά πώς παίρνει να πίνει. Έλα πίσω. Για να το δούμε. Πίσω αριστερά. Σιγά σιγά το. Και βοηθάνε και οι πινινάκηδες, αυτό είναι σημαντικό. Έλα Όπα. Δώσε, δώσε! Αυτές. Ωραίο. Κοιτάξτε τώρα πώς περνάνε τα πίνιν, παιδιά. Και χωρίς μπλοκέ διαφορικό. Έλα. Έλα, φίλε. Κόψε λίγο από εκεί για να μην σε την πάρει, έτσι πάμε. Έτσι, καλά πάμε. Από εκεί ρε, σου λέω. Κοίτα να δεις τι κάνει. Δώσε με φόρα. Σιγά, σιγά. Δεξιά το τιμόνι σου για να μην βυθίζεται, να πατάει πλάγια.